Αλλά είναι πολύ κλανιάρης ο τύπος, ρε φίλε. Μαλάκα και πρώτα το βγάλαμε. Χαρά μου, περιμένει. Όλο κλάν. Μουλίτο. Ρε μουλίτο. Όλο κλάν. Δεν φαίνεται καλά ρε φίλε. Μας είχε ζούμε ηλίθεια. Το βγάλα ρε ηλίθεια. Καλά εντάξει, θα βρούμε. Τώρα... Μαλάκα λες να ξανακλάνει. Δεν ξέρω. Είναι πολύ αμάτες ρε φίλε. Βάλα ένα φτύρα. Κάτσε να το ψάξουμε, περίμενο. Τσιγάρα όχι, κινητό όχι, τσιγάρα όχι. Αφού είσαι τσιγάρα, καφές όχι. Όχι, δεν δουλεύει αυτός. Το δικό σου ψάχνω. Κι άλλος καφές. Καφές πάλι καφές. Νερό. Μαλάκα, γαμίσέτα έτσι. Για δες. Ono. Κάω τις περιμένω. Τώρα μέχρι να περιμένουμε να κλάσει μαλάκα. Γαμίσέτα. Ω, μαλάκα σε λέω. Ξανά σε λέω. Να σου με περίμενε. Μπα. Γαμώ τον δεν έχω να μένω να αναπτύρα ρε. Και σε λέω. Όλα κάτι κλανίδια που ρίχνουν έτσι πως γάμισε τώρα. Άντε κλείσε μαλάκα δεν μπορεί να κουράσει αυτό να πεις για έτσι. Αυτά ξέρω εγώ. Βαριέμαι ρε φίλε, πολύ βαρετός ο τύπος. Κάθε κοιμάται και κλάνει μόνο. Δεν μπορώ άλλο. Πονάνε τα μυαλά μου. Αυτά. Θα πούμε αύριο.